Πάμε στον αγαπημένο μας Βασίλη Καρά. Πριν από λίγο διαβάσαμε την είδηση ότι ο αγαπημένος τραγουδιστής πήρε εξιτήριο από το Ιατρικό Διαβαλκανικό Κέντρο, στο οποίο νοσηλευόταν τις τελευταίες ημέρες. Να δούμε τι λέει το δικό μας ρεπορτάζ, αν τα νεότερα για την υγεία του και τι ξέρουμε γι' αυτό. Μερούλα μου. Κοίταξε, σύμφωνα με τις δικές μας πληροφορίες, ασφαλείς πληροφορίες, για να μην λέμε και ότι θέλουμε, ο Βασίλης Καράς ήταν στο σπίτι του. Πηγαίνει στο νοσοκομείο για να κάνει κάποιες εξετάσεις κτλ. Η κατάσταση της υγείας του παραμένει σταθερή σε αυτό το βαθμό που είναι τώρα. Και εμείς ελπίζουμε και ευχόμαστε πραγματικά μέσα από την καρδιά μας για τον Βασίλη όλα να είναι περαστικά, γιατί είναι μεγάλος μαχητής. Και είναι πάρα πολύ δυνατός άνθρωπος. Πάρα πολύ δυνατός άνθρωπος και νομίζω πως και η αγάπη του κόσμου παίζει σημαντικό ρόλο στην καρδιά του. Επειδή είχα μια τηλεφωνική επικοινωνία με κάποιον έτσι δικό του άνθρωπο στην Θεσσαλονίκη, μου έλεγε ότι διαβάζει και πληροφορείται για τα πάντα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό ό,τι λέμε για εκείνο να είναι λόγια δύναμης. Πόσο λόγια... σωστό αυτό που λες, πολύ σωστό, γιατί πολλές φορές παρεκτρέπονται τα μέσα και ειδικά τα social media και γράφουν, λένε τέρατα και ξεχνάνε ότι οι ίδιοι άνθρωποι τα βλέπουν, τα παρακολουθούν. Αυτό. Κοίταξε τον Βασίλη, νομίζω ότι τον σέβεται όλος ο κόσμος. Τον αγαπάει. Τον αγαπάει και προσέχει και πάρα πολύ και όλη η προσευχή είναι για να είναι καλά στην υγεία του. Έχει την οικογένειά του δίπλα του, το παιδί του, τη γυναίκα, τον αδελφό του. Τη Χριστίνα, την κόρη του, την Ειρήνη και φυσικά όλο τον κόσμο, γιατί πραγματικά είναι από τους πιο αγαπητούς καλλιτέχνες. Θα ακούσουμε και νέο τραγούδι που θα βγουν, γιατί είναι αληθινός. Τον αγαπάει η Ελλάδα, γιατί ήταν πάντα αληθινός. Θα βγουν καινούργια τραγούδια, καινούργια στήριξη του Βασίλη Καρά από την Εμίνος, αμεσότατα. Το περιμένουμε με πολύ πολύ μεγάλη αγωνία και ακόμα μια φορά να του στείλουμε την αγάπη μας. Δυνάμωσε λίγο, Βαγγέλη! Πουθενά, εδώ θα μείνω. Δεν πάω πουθενά, η αγάπη μου είσαι εσύ και δεν σ' αφήνω. Και μια εμφάνιση του Αντώνη Ρέμου στο Άλσος, αν δεν κάνω λάθος. Εχθές με τον Φίλιππο Πιάτσικα. Που τραγούδησε Βασίλη Καρά. Είναι αγαπημένοι φίλοι και έτσι πολύ κοντά πάρα πολλά χρόνια. Ο Βασίλης Καράς ήταν και ένας άνθρωπος που τον βοήθησε και στα πρώτα βήματα. Όπως και όλους, παιδιά. Τον Παντελή Παντελίδη δεν ήταν ο άνθρωπος που τον πήρε από το χέρι και τον έκανε ευρέως γνωστό. Δεν ήταν το πιτσιρικάκι του όπως τον αποκαλούσε. Δηλαδή είναι ένας άνθρωπος που η ψυχή του, η καρδιά του είναι μεγάλη και ευχόμαστε αυτές τις στιγμές να είναι γεμάτη δύναμη αυτή η καρδιά.